Ώρα για μπάλα. Κάθε Δευτέρα στις 9 και 15 το βράδυ, αποκλειστικά στο Sita Vision Sports 7. Θεοφίλου έκανε λάθος. Η μπάλα στον Αντρέου. Προσπάθησε να τον κλείσει ο Ράντου. Ευκαιρία για την ΑΕΣ. Ο Αντρέου έτοιμος για το shoot goal. 1-0 η ΑΕΣ στο τρίτο λεπτό. Εδώ η πάσα δεν υπήρχε offside φυσικά. Το διαγώνιο shoot με πολύ δύναμη. Ξανά και ξανά με το στήθος του ποδιού. Ναι. Και να δούμε την αντίδραση του Άρη με τον Μάρτινς να κάνει το πλασέ πάνω από την εστία του Σοφρονή. Θέλουν να παίξουν γρήγορα οι παίχτες της ΑΕΣ και βγαίνουν από τα αριστερά στην επίθεση με τον Σεμέδο. Έκανε καλή κίνηση. 2-0. Δεν υπάρχει offside. Ο Σάση είναι ο σκόρερ. Σοβαρό προβάδισμα. Δεν υπάρχει offside. Φεύγει από κανονική θέση ο Σεμέδο. Εκεί είναι η εξαιρετική προσποίηση. Και ο Σάση με τα κουνάκια, όπως είδατε, με το εξωτερικό μέρος του δεξιού του ποδιού θα σκοράρει. Βαγιά του Στυλιανού για τον Σάση. Με το στήθος κατεβάζει μπροστά στον Ντο Σάντος. Είναι μόνος απέναντι ο Σάση. Πέρασε η πάσα. Δεν υπάρχει offside. Ευκαιρία για το 3-0. Προτίμησε κάποιες πάσες να γίνονται απευθείας μπροστά στην τριάδα την επιθετική. Πάμε στον Παύλο έτοιμος να σεντράρει. Γκολ! 2-1 ο Σκούρτης. Όλα τα λεφτά η σέντρα από αριστερά από τον Παύλου. Με τη μία το πλασέ στη γωνία. Δεν μπορούσε να αντιδράσει ο Σοφρονίου. Κρατάει μπάλα, αφήνει στον Μάρτινς, αυτός αριστερά στον Ράντου. Η σέντρα φαίνεται καλή. Πάει πίσω για τον Σκούτη. Χέρι, πέναρτη για τον Άρη. Στο 31ο λεπτό. Ο Στυλιανού, βλέπετε, είναι πέναρτη. Ήταν κοντά ο Αναστασίου και σωστά το σφυρίζει. Αουρέλιο εκτελεί και κάνει το 2-2. Στο 32ο λεπτό ο Άρης ισοφαρίζει. Σκούρτης, μπροστά ο Άρης, Μάρτινς. Η σέντρα φαίνεται καλή, υπάρχει πέναρτη εκεί, όχι. Σύμφωνα με το διαιτητή πάντα, γιατί ο Μαραγκουδάκης διαμαρτύρεται. Όχι. Πέφτει μπάλα ο Σκούρτης, ο Μάρτινς, πάει για ευκαιρία ο Άρης. Μεγάλη παρέμβαση εκεί από τον Χρήστου. Παναγί, δεν υπάρχει offside. Παύλου πέφτει κάτω, αφήνει ο Αναστασίου. Φάνηκε να γίνεται ανατροπή εκεί, συνεχίζεται ο αγώνας. Εδώ θα φανεί καλύτερα και μικρή επαφή να υπάρχει. Πέφτουν και πάνω στον βοηθό εδώ, διαμαρτύρονται οι παίχτες του Άρη. Δύσκολη φάση πάντως για αλλαγή. Εδώ καλή πάσα, ο Μαραγκουδάκης στο σουτ δεν έβαλε εξωτερικό φάλτσο για να πάρει μπάλα πορεία προς τα δίχτυα. Ο Ροτζέριο Μάρτινς από μακριά το σουτ, γκολ! Απίστευτο γκολ από το Ροτζέριο Μάρτινς στο 58ο λεπτό. Ο Άρης γυρίζει με γκολάρα το παιχνίδι. Κοιτάξτε από πού βρίσκει το αριστερό παραθυράκι της εστίας του Νταουντούλ. Πέφτει μπάλα και πάλι στο Φελισιέν, στο ύψος της περιοχής. Τον κλείνει ο Αουρέλιο, στήριγμα στον Σέργιο Παναγιώτου. Δοκιμάζει και αυτό το πόδι του από πολύ μακριά έξω. Αουρέλιο, κάνει κίνηση ο Παύλου, η μπάλα στον Παναγί, ο οποίος σηκώνει για τον Παύλου, διώχνει ο Κυριάκου. Μένει ο Άρης μπροστά από τα αριστερά πλάγια στην περιοχή, το γύρισμα παρολίγο αυτό, γκολ, κόρνερ.